δικαιούχους, περίπου 380.000 συσκευές. Μιλάμε μόνο για οικιακές συσκευές και όχι επαγγελματικές. Οι ενδιαφερόμενοι που θα εγκριθούν και θα λάβουν αυτό το voucher θα είναι ηλεκτρονικό, δεν θα πάρουν δηλαδή χρήματα στα χέρια τους. Και τέλος, να πούμε ότι θα πρέπει να δηλωθεί ο αριθμός παροχής ρεύματος των ενδιαφερομένων για να ξέρουν ότι πρόκειται για οικία και όχι για επαγγελματικό χώρο. Ωραία. Λία, τώρα από ό,τι καταλαβαίνω, πάρα πολλοί κόσμος αναμένεται να σπεύσει. Έτσι, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο βοηθάει αρκετό κόσμο. Δεν είναι λίγο, τώρα μέχρι 50%. Θεωρώ ότι... Όχι, είναι πολύ καλό το ποσοστό νομίζω της επιδότησης και βοηθάει αρκετά τα νοικοκυριά. Θα μας πει βέβαια ο κύριος Αντώνογλου ότι το τηλέφωνο του δεν σταμάτησε να χτυπάει από την ώρα που ανακοινώθηκε το πρόγραμμα, σωστά? Ακριβώς. Καταρχήν καλημέρα σας. Γενικότερα τα τηλέφωνα από γνωστούς και φίλους δεν σταματά να χτυπάνε. Οι επισκέψεις στο κατάστημα, οι πελάτες οι οποίοι μας ρωτάνε είναι πολλοί πραγματικά. Και νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο είναι πολύ καλό, νομίζω από τα μεγαλύτερα προγράμματα που έχουν γίνει. Σίγουρα υπάρχουν κάποιες διευκρινήσεις που θα πρέπει να δοθούν. Γενικότερα όμως νομίζω ότι είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο. Οι αιτήσεις από ό,τι έχω δει είναι πολύ απλές για τους πελάτες. Και ταυτόχρονα νομίζω ότι έχουμε τη δυνατότητα να κινηθούμε και να αλλάξουμε τις συσκευές πολύ εύκολα πλέον. Υπάρχουν κάποια εισοδηματικά κριτήρια. Ας πούμε, της πρώτης κλίμακας είναι για να πάρει το 50% ένας πελάτης είναι κατά κεφαλήν στο νοικοκυριό 5.000 ευρώ, δηλαδή ένα τριμελές νοικοκυριό μπορεί να έχει 5.000 ευρώ για να πάει στα 15.000 ευρώ κατά κεφαλήν αυτό. Νομίζω είναι πολύ καλή επιλογή και πραγματικά το ενδιαφέρον μεγάλο. Οι συσκευές, να ξεκαθαρίσουμε λίγο για ποιες συσκευές μπορούν να κάνουν αυτή την αίτηση οι καταναλωτές. Κλιματιστικά, ψυγεία και καταψύκτες. Για αυτές τις τρεις αποκλειστικά. Ακριβώς. Τι κλάσεις, τι ενεργειακές κλάσεις μπορούν να είναι και να μας εξηγήσετε λίγο, γιατί μάλλον άλλαξαν και οι προϋποθέσεις αυτό. Έχει γίνει μια αλλαγή και πλέον μια συσκευή που ήταν Α3 συν έχει βαθμολογηθεί αυστηρότερα. Οπότε έχω εδώ ένα παράδειγμα να σας δείξω. Τώρα η συγκεκριμένη συσκευή ήταν στα Α2 συν, να το πούμε έτσι. Τώρα την βρίσκουμε στο ε, δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι ε. Έχει κατέβει δηλαδή κάποιες κλίμακες. Για τα ψυγεία, παραδείγματος χάριν, ξεκινάμε από το F, από την ενεργειακή κλάση F. Και ανεβαίνουμε μέχρι το A, όπου A σημαίνει και μεγάλη αύξηση στην τιμή της συσκευής. Ναι, στο τελικό κόστος που θα υπομειστεί ο πελάτης, όπως και να έχει. Η επιδότηση αφορά μόνο A class ή και τα υπόλοιπα κατώτερα επίπεδα? Ξεκινάμε από το F και ανεβαίνουμε. F, E, D, C, B και A. Δηλαδή ανεβαίνουμε επίπεδο. Όσο ανεβαίνουν και οι τιμές. Βέβαια, εμείς προσπαθούμε να απορροφήσουμε εδώ στον ηλεκτροχώρο, προσπαθούμε να απορροφήσουμε γενικότερα την αύξηση που έχει γίνει, γιατί έχει υπάρξει και μια αύξηση το τελευταίο διάστημα στην αγορά. Το απορροφούμε όσο γίνεται, αλλά μέχρι ένα σημείο μετά είναι αδύνατο. Υποθέτω τώρα ότι αν έρθει κάποιος και σας ζητήσει βοήθεια, αν κάποιος έρθει και σας ζητήσει και σας πει θέλω βοήθεια να μπούμε μαζί με τους κωδικούς μου εδώ, να κάνουμε μαζί την αίτηση για να πάρω την επιδότηση, το κάνετε, θα τους βοηθήσετε? Καταλαβαίνετε ότι οι επισκέψεις που θα έχουμε για αυτό το λόγο θα είναι πάρα πολλές. Δεν έχουμε το προσωπικό να το υποστηρίξουμε αυτό στην πραγματικότητα. Νομίζω κανείς δεν έχει τη δυνατότητα αυτή. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολα. Σίγουρα προτεραιότητά μας είναι να εξυπηρετήσουμε τον πελάτη. Πραγματικά, αν δεν μπορεί να το κάνει, θα προσπαθήσουμε να τον βοηθήσουμε. Αλλά επειδή η κωδική τάξη είναι λίγο προσωπικά αρχεία και προσωπικά δεδομένα, δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορούμε να το κάνουμε αυτό γενικότερα. Κυρία Αντώνογλου, κάποια πράγματα να διορθωθούν. Ποια πράγματα πρέπει να διορθωθούν? Κοιτάξτε, θεωρώ ότι πρέπει να γίνουν λίγο πιο ξεκάθαρα τα πράγματα απέναντι στο πώς θα γίνει η πληρωμή του voucher σε εμάς. Και επίσης να δούμε λίγο το γεγονός το τι θα γίνει με τα κλιματιστικά. Το κλιματιστικό πρέπει να το αφαιρέσει αδειοδοτημένος εγκαταστάτης, ψυκτικός, και ουσιαστικά εκεί προκύπτει ένα πρόβλημα. Δηλαδή, ο τεχνικός θα πάει, θα το αφαιρέσει εφόσον έχει κάνει πελάτη στην αίτηση και εμείς θα πάμε να το παραλάβουμε. Υπάρχει ένα κενό γιατί ο πελάτης ενδιάμεσα σε όλο αυτό είναι και λίγο υπεύθυνος ταυτόχρονα μαζί με τον τεχνικό και εμείς θα πάρουμε μια συσκευή να επιστρέψουμε. Αν κάτι γίνει λάθος σε όλο αυτό, ποιος θα έχει ακριβώς την ευθύνη? Εκεί είναι λίγο το θέμα, μια διευκρίνηση κάθε αρχή και δύσκολη προφανώς. Και ο κύριος Αντώνογλου μας αποσαφήνισε αυτό ότι όποιος θέλει να ανακυκλώσει μια συσκευή μπορεί να επευθυνθεί στα συγκεκριμένα καταστήματα που θα συμμετάσχουν στο πρόγραμμα και να πάνε να παραλάβουν τις ηλεκτρονικές τους συσκευές. Πολύ. Λοιπόν, θα το δούμε πώς θα τρέξει. Αρχή είναι ακόμα. Σήμερα ξεκινάει η πλατφόρμα. Σήμερα είναι αυτό το πρόγραμμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, αλλάξουμε τελείως θέμα. Καλημερίσουμε εδώ τους πολιτικούς μας. Έχουμε μαζί στο στούντιο ο κύριος Μπάμπης Παπαδημητρίου από τη Νέα Δημοκρατία. Καλημέρα σας.
Χαίρετε, καλημέρα. Ο κ. Θανάσης Θεοχαρόπουλος, διευθυντής κοινολογικής ομάδας.